Γεια σας, καλώς ήρθατε στον κόσμο των αριθμών. Καινούρια σχολική χρονιά αρχίζει σε λίγο και στο κανάλι ξεκινάμε καινούρια ενότητα. Μπαίνουμε στο κεφάλαιο των πιθανοτήτων. Συνήθως αυτό το κεφάλαιο αφορά την τρίτη λυκείου, βέβαια το ξεκινάτε στο γυμνάσιο και τώρα θα δούμε τις πρώτες βασικές έννοιες του γυμνασίου. Αν σας ενδιαφέρουν αυτά τα βίντεο με θέματα μαθηματικών γυμνασίου και λυκείου, κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μεγαλώσει η παρέα μας και να λαμβάνετε έγκαιρα τις ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε τις πρώτες έννοιες. Ποιος λέγεται δειγματικός χώρος και τι είναι το ενδεχόμενο. Ας περάσουμε στους ορισμούς. Πείραμα τύχης είναι μια διεργασία που γίνεται κατά την οποία όσες επαναλήψεις κι αν κάνουμε δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα το αποτέλεσμα που θα βγάλει αυτό το πείραμα. Τι λέμε δειγματικό χώρο? Λέμε όλο το σύνολο των δυνατών αποτελεσμάτων και συνήθως αυτός ο δειγματικός χώρος συμβολίζεται με το ωμέγα κεφαλαίο ελληνικό. Τι λέμε ενδεχόμενο? Λέμε κάθε ένα πιθανό αποτέλεσμα αυτού του πειράματος. Το ενδεχόμενο μπορεί να είναι αδύνατο, μπορεί να είναι βέβαιο, μπορεί να είναι ένα τυχαίο ενδεχόμενο, μπορεί όμως και τα ενδεχόμενα να είναι ασυμβίβαστα, θα δούμε παρακάτω ανεξάρτητα, θα μιλήσουμε για δεσμευμένη πιθανότητα. Εδώ απλά έβαλα κάποιες πιο συνήθεις έννοιες για το ενδεχόμενο. Πάμε να δούμε λοιπόν δύο πρώτα πειράματα τύχης. Το πιο συνηθισμένο που θα μελετήσουμε σε αυτό το κεφάλαιο είναι το ζάρι, που το γνωρίζουμε όλοι από τα επιτραπέζια παιχνίδια που παίζουμε, καθώς και ένα νόμισμα. Ας δούμε λοιπόν πρώτα ένα παράδειγμα για ένα ζάρι. Είναι και αυτό ένα πείραμα τύχης. Ο δειγματικός χώρος, δηλαδή τα δυνατά αποτελέσματα που θα τα συμβολήσουμε με ωμέγα κεφαλαίο όπως είπαμε, είναι οι αριθμοί 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Σίγουρα κάποιος από αυτούς τους αριθμούς θα βγει. Δεν μπορεί να βγει 0 ή 7 ας πούμε. Όμως, αν κάνουμε 3 ρήψεις, τα δυνατά αποτελέσματα δεν θα έχουν αυτήν τη μορφή του ενός αριθμού. Θα έχουν αυτήν εδώ τη μορφή, δηλαδή θα είναι ζευγαράκια των 3 και για παράδειγμα μπορεί να βγει 1, μετά 2, μετά 5 ή καθώς ρίχνω 3 φορές μπορεί να βγει 3, 1, 4. Το ζευγαράκι 1,6 είναι αδύνατον να βγει στην περίπτωση αυτή. Είναι ένα αδύνατο ενδεχόμενο επειδή είπαμε ότι θα ρίξουμε 3 φορές το ζάρι, ενώ εδώ έχουμε μόνο 2 ενδείξεις, άρα το ρίξαμε 2 φορές. Δεν ανήκει αυτή η παρένθεση στον δειγματικό χώρο αυτού του πειράματος με τις 3 ρήψεις. Το ζευγαράκι 1, 4, 7 ανήκει σε αυτόν τον δειγματικό χώρο που συζητάμε, άρα είναι ένα δυνατό, πιθανό δηλαδή αποτέλεσμα. Υπάρχει περίπτωση να πάρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ας μιλήσουμε τώρα για το δεύτερο παράδειγμα, για το νόμισμα. Ας πούμε ότι έχουμε ένα νόμισμα και το ρίχνουμε 3 φορές. Το ρίχνουμε στον αέρα να δούμε πέφτοντας αν θα φαίνεται κεφαλή ή γράμματα. Τα δυνατά λοιπόν αποτελέσματα είναι κεφαλή ή γράμματα, αλλά αφού το ρίχνουμε 3 φορές, ο δειγματικός μας χώρος, ω3, θα αποτελείται, θα είναι ένα σύνολο. Τα άγκιστρα δείχνουν σύνολο, που θα έχει μέσα παρενθέσεις των 3 γραμμάτων. Μπορεί λοιπόν να βγει γράμματα, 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 2 φορές γράμματα, 1 φορά κεφαλή, 1 φορά γράμματα, 2 φορές κεφαλή, 3 φορές κεφαλή, κεφαλή γράμματα κεφαλή
κεφαλή γράμματα γράμματα, κεφαλή κεφαλή γράμματα, γράμματα κεφαλή γράμματα. Τι θα ήταν λάθος αν γράφαμε μέσα σε αυτό το σύνολο? Αν γράφαμε μία τέτοια παρένθεση μόνο με 2 στοιχεία μέσα, θα ήταν λάθος απάντηση, καθώς επίσης και αν γράφαμε μία παρένθεση, ένα δηλαδή ενδεχόμενο, με 4 αποτελέσματα, θα ήταν και αυτό λάθος. Γιατί η άσκησή μας ζητάει 3 αποτελέσματα, αφού 3 ρήψεις κάνουμε. Και προσέξτε ότι εδώ βάλαμε τα αποτελέσματα και με σειρά, δηλαδή 2 κεφαλές και 1 γράμμα έχει και αυτό το ενδεχόμενο, αλλά 2 κεφαλές και 1 γράμμα έχει και αυτό, έχει και αυτό. Παίζει ρόλο δηλαδή και η σειρά που βγαίνουν οι κεφαλές και τα γράμματα. Δεν είναι ίδιες αυτές οι 3 παρενθέσεις, είναι διαφορετικά ενδεχόμενα. Αυτά για το πρώτο μας βίντεο. Θα συνεχίσουμε με πολύ ενδιαφέρουσες ενότητες, ακολουθώντας περίπου την ροή του βιβλίου. Γι' αυτό μην ξεχνάτε την εγγραφή, τα σχόλια, το like και το share. Γεια σας!